Καλησπέρα, Αντώνης από Πέρασμα Σκιών. Τα καταφέραμε λοιπόν, ήρθαμε στο μέρος, στο κάστρο που χρονολογείται το 1332. Αυτό εδώ υπάρχει, στο δείξω σιγά σιγά. Είμαι μέσα, μπήκα με δυσκολία, μπήκα από το παράθυρο δηλαδή. Λοιπόν, έχω στήσει εξοπλισμό. Έχει 4 παράθυρα σε σχήμα σταυρό. Σε κάθε ένα από αυτά τα παράθυρα έχω ανάψει και ένα κεράκι. Έχω βάλει εδώ μία κάτμπολ. Εδώ έχω ανάψει κεράκι cardboard και EMF. Sorry. Λοιπόν, και εδώ το ίδιο. Κεράκι, cardboard, EMF. Στο άλλο έχω βάλει μόνο κεράκι. Έτσι. Φαίνεται. Εδώ κινητό που γράφει. Εκεί που φέγγει είναι το EMF το ψηφιακό. Οπότε έχουμε 3 EMF. 3 cardboard. Κεράκια. Μετά θα βάλουμε και το Raypod. Λοιπόν, να δούμε λίγο για αρχή, λίγο τη θερμοκρασία. Στο μισό. 1,9. 1,9 έτσι, φαίνεται. Τραβάω λίγο διαφορετικά τώρα. Έχω βάλει για flash κινητό, μπροστά άλλη κάμερα, GoPro. Εντάξει, για να... Θα δω πώς θα βγει στο μοντάζ. Λοιπόν, όταν είναι να αφήσω την κάμερα θα την αφήσω. Να τέτοιο. Να δω λίγο. Μια χαρά φαίνομαι. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Και βλέποντας. So. Καλησπέρα στο χώρο. Είμαι ο Αντώνης. Έχω έρθει να πάρω κάποιες πληροφορίες. Να πάρω κάποιες ενδείξεις. Υπάρχει κάτι εδώ πέρα, κάποια οντότητα, υπάρχει κάποια ενέργεια από την τότε εποχή. Αν υπάρχει κάτι εδώ πέρα, μπορείς να πλησιάσεις τις συσκευές που έχω βάλει στα παράθυρα. Κάτσε γιατί αυτό είπαμε δυστυχώς, έχει και αγκάθια. Αυτό είπαμε δυστυχώς σβήνει, οπότε πρέπει να το ανάβω. Θα σβήσω μετά τον προβολέα, θα μπω σε Night Vision. Και τώρα πάμε έτσι. Παιδιά, εντάξει τώρα, ακουμπάω τείχος από το 1332. Τρομερό. Γύρω-γύρω το μεταξύ έχει νερό. Έχουν γίνει τότε πολλές πλημμύρες, γιατί η λίμνη είναι μεγάλη. Είναι αυτή που συνορεύει η Ελβετία και η Αυστρία η λίμνη. Φανταστείτε τότε που σηκωνόταν το νερό, δηλαδή τι γινόταν έτσι. Έχουν χάσει πολλοί άνθρωποι τη ζωή τους εδώ από πλημμύρες. Υπάρχει κάτι εδώ στο χώρο? Μπορείς να πλησιάσεις κάποια συσκευή? Πλησιάσε τις συσκευές που έχουν φωτάκι, που είναι με αναμένα το λαμπάκι. Θα ανάψει περισσότερο. Μπορείς να πλησιάσεις?
Κοιτάω και από την άλλη. Δεν έχουμε τίποτα. Καλά, τα EMF θα τα ακούσουμε. Έχω βάλει ποπό πάνω, οπότε ακούγεται. Λίγο ακούγεται, αλλά τουλάχιστον ακούμε. Δηλαδή, άμα πάρει κάτι, θα ακουστεί. Το έχω με flash. Ναι, με flash. Όχι, παιδιά. Κάτι φύλλα με αγκάθια. Κοίτα πώς τα είχαν κάνει τα παράθυρα. Έτσι καλά, εδώ το σπάσανε. Πάρκο είναι εδώ πέρα. Έχει γίνει πάρκο. Περνάει κόσμος. Πριν πέρασε μια οικογένεια με παιδάκια μέσα στα σκοτάδια. Μου λένε τι κάνεις. Της λέω κάνω βίντεο για το YouTube. Paranormal βίντεο. Α, ενθουσιάστηκαν τα παιδάκια. Αλλά κοίτα εδώ τα παράθυρα. Δηλαδή πιστεύω εγώ και τότε βάζανε εδώ πέρα έτσι με φωτιά για να έχουν φως, έτσι. Δεν υπήρχε ηλεκτρισμός τότε. Εννοείται δεν υπήρχε ηλεκτρισμός. Τώρα sorry για το γκντουκτουπ, είναι το powerbank, έτσι. Έχω βάλει σε όλα powerbank για να είμαστε κουμπλέ. Μπορείς να πλησιάσεις κάποια συσκευή. Εντάξει, θα ακούτε θορύβους, να ξέρετε τώρα. Το νεράκι που τρέχει, τα αεροπλάνα από πάνω, γιατί είναι ανοιχτό από πάνω, έτσι. Δεν έχει τίποτα, οπότε δεν κινδυνεύουμε και να πέσει κάτι στο κεφάλι. Ακούγονται και κόσμος. Βλέπουμε φακό έρχονται. Ελπίζω να μην μας ενοχλήσουν και μας χαλάσουν το βίντεο. Υπάρχει κάτι εδώ στο χώρο. Μπορείς να επικοινωνήσεις μαζί μου μέσα από τις συσκευές. Νομίζω είναι καλύτερα να μπούμε λίγο στο σκοτάδι. Θα λίγο την κάμερα. Τραβάει. My vision. Τέλεια. Να σβήσω τον προφολέα. Ωραία. Τώρα το μόνο φως που έχω είναι από το κινητό που γράφει, από τα κεράκια, τα EMF, και το φως που με δείχνει εμένα να με βλέπω. Λοιπόν, θα αφήσω λίγο σταθερά. Σας δείξω το αγριούνι. Να κάνουμε λίγο... Έτσι, να ανοίξω λίγο το τρίποδο. Όχι. Εδώ. Ωραία. Τέλεια. Λοιπόν, κοιτάει μπροστά που φαίνεται και πες το, και το κερί και το ισιώσω λίγο εκεί, και το κερί και το EMF, έτσι, είναι και η cardball εκεί, οπότε άμα ανάψει θα είμαστε κουμπλέ. Να δω, εγώ φαίνομαι κουμπλέ, δεν ξέρω, φαίνομαι, σκοτεινιάζει το πρόσωπο, δεν πειράζει. Λοιπόν, τώρα ή θα το σηκώσω κι άλλο, να κάνουμε λίγο και με τη σράβδο. Όπου έχετε κόσμο τέτοια ώρα, ρε φίλε. Πώς έπρεπε να έρθω πιο αργά. Αλλά πρέπει να πάω μπροστά μάλλον καλύτερα για να με βλέπετε κι εσείς, έτσι. Άκου λίγο τι θα κάνω τώρα. Αφήσω αυτό εδώ.
Για να δω, φαίνεται. Ωραία. Πίσω θα βλέπετε το EMF και την Guardball που είναι στο κερί. Ωραία. Νομίζω ότι άναψε το μεταξύ και βλέπω το φως από το τέτοιο. Οπότε σηκώνω κι άλλο το τρίποδο. Ή δεν σηκώνεται άλλο. Κάτσε ρε, πώς το κάνω. Δεν βλέπω ρε παιδιά, δεν βλέπω. Περίμενε. Έκανα πόση ώρα. Να στήσω τον εξοπλισμό. Όχι, λάθος. Δώστε μου μισό λεπτό. Να το. Δεν βλέπω ρε τίποτα. Εδώ. Έτσι, για να φαίνομαι κι εγώ. Λοιπόν. Ωραία. Πίσω φαίνεται. Cardball, EMF και RE. Η άλλη κάμερα γράφει προς τα εδώ. Εμείς τραβάμε τώρα από εδώ. Έλα, ωραία. Εν μεταξύ έχω ξεχάσει σκουφάκι. Οπότε κρυώνουμε λίγο. Δεν πειράζει. Φαίνεται, ωραία. Μήπως πω θα τη σηκώσω λίγο ακόμα. Για να είμαστε αλήθεια κομπλέ. Νομίζω εδώ είναι καλά. Ωραία. Πάμε να κάνουμε ερωτήσεις. Μιλάω σιγά γιατί μην τράβηξω την προσοχή τώρα, γιατί περνάει ο κόσμος παρόλο που έχει σκοτεινιάσει. Λοιπόν, πάμε να επικοινωνήσουμε λίγο με τη Ράβδου. Καλησπέρα στο χώρο. Όπως είπα και πριν, είμαι ο Αντώνης. Υπάρχει κάτι εδώ στο χώρο? Κάποια οντότητα ή ενέργεια? Τσουπ, τσουπ. Υπάρχει κάτι εδώ στο χώρο? Ωραία. Είσαι από την τότε εποχή που υπήρχε το κάστρο εδώ πέρα? Γιατί έχει γυρίσει τώρα αυτό? Ξανακάνω, λες να μου δείχνει κάτι προς τα εκεί. Είσαι από την τότε εποχή που υπήρχε το κάστρο? Έχεις πνιγεί εδώ? Τι σας έλεγα για τους πνιγμούς από τη λίμνη? Γενικά, στον Μπόντεντζε έχει πνιγεί πάρα πολλοί κόσμος. Και στη λίμνη κάτω που μένω εγώ, πάρα πολλοί κόσμος. Είτε μεθυσμένα παιδιά, είτε πάνε να κολυμπήσουν και δεν ξαναβγαίνουν, γιατί η λίμνη σε τραβάει προς τα κάτω. Πάρα πολλοί κόσμος έχει πνιγεί στη λίμνη. Πνιγήκαν πολλοί άνθρωποι μαζί σου? Πνιγήκαν πολλοί άνθρωποι μαζί σου? Ναι.
Θέλεις να πλησιάσεις κάποια συσκευή? Ωραία. Πλησίασε. Είναι μία μπροστά μου. Έκλεισε η κάμερα, παιδιά. Έκλεισε η κάμερα. Η GoPro. Ανατρίχιασα λίγο. Ανατρίχιασα πολύ βασικά. Δώστε μου μισό λεπτό λίγο. Οπα. Κλείνει συνέχεια τώρα, Και φαντάσου την έχω βάλει και να παίρνει ρεύμα. Έτσι. Και να παίρνει ρεύμα και με μπαταρία. Δώστε μου μισό λεπτό. Κανονικά έπρεπε να φορτίζει. Τέλος πάντων. Θα βάλω εδώ μπροστά τώρα που γράφει GoPro πάλι. Θα βάλω λίγο και το Raypon. Ελπίζω να δουλέψει. Δεν είναι ίσιο το έδαφος, ρε παιδιά. Δεν επηρεάζει ο αέρας, δεν ξέρω. Περίμενε λίγο. Δεν θέλω να με επηρεάζει. Θα το βάλω εδώ κάτω. Το βάλω εδώ καλύτερα. Ωραία. Ναι, μάλλον επηρεάζει και ο αέρας. Ελπίζω. Δεν είναι φυσιολογικό τώρα αυτό που παρά έτσι. Είμαι λίγο. Θα ανοίξω και το κόστιο. Α, δεν το φτάνω. Δεν με αναγνωρίζει το κινητό. Θα μου σπάσει τα νεύρα τώρα. Θα αλλάξω λίγο την μπαταρία. Δεν γίνεται να βαράει έτσι. Κόστιο που βάλαμε. Άφησέ το.
Μισή περπατάει κόσμος. Εντάξει, και δεν θέλω... Τι κάνω, το ξαναβάλω τώρα. Η κάμερα βαράει. Ωραία, δεν έχω πατήσει και να γράφει κιόλας. Τέλος πάντων. Ό,τι να είναι. Άλλαξε μπαταρία. Και μάλλον αυτό έφταιγε. Νομίζω. Κοιτάξτε προσεκτικά. Ωραία. Παιδιά, με έχει, δεν ξέρω, νιώθω μια ανατριχίλα άσχημη. Άσχημη. Πάρα πολύ. Άφησέ το σε παρακαλώ. Άφησέ το σε παρακαλώ. Δεν είναι φυσιολογικό τώρα που βαράει έτσι. Κοιτάξτε προσεκτικά. Προς τα πού θες να κοιτάξω? Μπορείς να πλησιάσεις κάποια συσκευή? Μπορείς να πλησιάσεις κάποια συσκευή? Μπορείς να πλησιάσεις κάποια συσκευή? Μπροστά σου έχει μια συσκευή με λαμπάκι. Άμα πλησιάσεις, θα ανάψουν τα λαμπάκια και θα κάνει και θόρυβο. Δίπλα έχει ένα μικρό μπαλάκι. Όπως σε κάθε παράθυρο που είναι με σταυρό. Μπορείς να πλησιάσεις? Ξαναδοκιμάσου, ξέρω. Το βάλω εδώ. Όχι, εδώ φυσάει, είπαμε. Δεν θέλω κάπου που φυσάει. Ελπίζω να δουλέψει τώρα. Παιδιά, έχω μια ανατριχίλα. Εσύ το κάνεις αυτό? Εσύ το κάνεις αυτό? Οι ράδοι δείχνουν ναι. Μπορείς να πλησιάσεις και την άλλη συσκευή πάνω? Πλησίασέ τη. Άφησέ το αυτό. Άφησέ το, σε παρακαλώ. Κοίτα εδώ. Ρε, δεν στέκει τώρα. Άφησέ το. Άφησέ το. Άφησέ το. Εδώ πάνω. Ανατριχιάζω, έτσι. Πού πάνω? Τη συσκευή λες, μπροστά μας? Μπορείς να την πλησιάσεις? Ή το μπαλάκι μπροστά? Αυτήν άφησέ την. Άφησέ την, σε παρακαλώ.
Στην έκλεισα. Μπορείς να πάρεις ενέργεια και από την άλλη συσκευή εδώ μπροστά. Δοκίμασέ το. Γιατί νιώθω μια νευρικότητα, ρε φίλε, αρχίζω μιλάω με νεύρα. Ναι, να ρεμίσω. Και κρυώνω σιγά σιγά. Είσαι ακόμα εδώ? Ωραία. Μπορείς να πλησιάσεις τη συσκευή μπροστά μου? Με το φωτάκι, το λαμπάκι. Ωραία, πλησίασέ τη. Πλησίασέ τη, θα ανάψουν και άλλα λαμπάκια. Ή αυτή μπροστά μου ή πίσω μου. Ή τα μπαλάκια. Εν τω μεταξύ τον Κωστιεύ δεν πολύ μιλάει. 2 λέξεις έχει πει. Δεν καταλαβαίνεις. Τώρα πώς το εξηγήσω. Κόλαση. Ζεις μια κόλαση? Ζεις μια κόλαση? Ναι. Είσαι κάτι κακό? Είσαι κάτι κακό? Δύο φορές το ναι. Ό,τι κι αν είσαι, μπορείς να πλησιάσεις μπροστά τη συσκευή? Ή πίσω μου? Ή τα μπαλάκια που είναι στα παράθυρα? Ή άμα θες σβήσε τα κεριά? Ό,τι κι αν είσαι. Δεν ξέρω μήπως το Raven επηρεάζεται από τον εξωτερικό χώρο τόσο πολύ. Γι' αυτό δεν ξέρω, θα το βάλω ίσως μετά πάλι. Το κρατούσε περιβολικά. Τι δεν μ' αρέσει καθόλου το μέρος. Η EMF πάλι δεν βαράει. Πώς πάνω. Σιγά σιγά. Μου έχω βάλει ηχιάκι. Μπορείς να πλησιάσεις τη συσκευή που κρατάω στο χέρι μου? Μπορείς να την πλησιάσεις? Ναύτης. Τι λέει? Αχ, μωρέ, θα σκοτωθώ. Ναύτης. Ηλίθιος.
Ηλίθιος. Εγώ δεν είμαι ηλίθιος. Ναύτης. Λίμνη. Είναι στη λίμνη. Λογικά θα πηγαίνανε με ξύλινα καράβια απέναντι, ξέρω εγώ και τέτοια. Ελπίζω να μην έρχονται για μένα. Που είμαι μέσα εδώ. Δεν είναι πιθανό. Να έρχονται για μένα. Πολύ κοντά έρχονται. Θέλω να έρθω. Πού πάει ρε Παναγία. Περνάω από εδώ. Τι είναι ρε. Ασθενοφόρο είναι. Εντάξει. Τη γλίτωσα. Μπορείς να πλησιάσεις τη συσκευή που κρατάω στο χέρι μου. Μπορείς. Μπορείς σε παρακαλώ να την πλησιάσεις. Έχεις τη δύναμη να το κάνεις. Δεν. Δεν έχεις τη δύναμη να το κάνεις. Έτσι. Πάρε ενέργεια από τη συσκευή. Το μεταξύ, το κερί εκεί και τα κεριά εδώ είναι κομπλέ. Λίγο τριμοπαίζουν. Εκείνο εκεί, που είναι στο άλλο το παράθυρο, ξέρω αν φαίνεται, είναι έτοιμο να... σαν είναι από πάνω και το φυσάει. Μπορείς να πλησιάσεις τη συσκευή αυτή. Ωραία. Πριν από λίγο εντωμεταξύ αστέρια full και τώρα η μαζεύση σύννεφα. Τα κάλυψε τα αστέρια. Μπορείς να την πλησιάσεις τη συσκευή που κρατάω. Πέτρα. Πέτρα. Εγώ ήμουν άμα ακούστηκε στο μικρόφωνο. Πέτρα. Ναι, όλο εδώ είναι χτισμένο από πέτρα. Τι είναι, παιδιά, πάλι σύρενες. Πολύ περίεργο μέρος. Θα το ξαναβάλω και πάνω το μήνυμα. Στο παραλιό σου. Μέσα από αυτή την εφαρμογή μπορούμε να επικοινωνήσουμε. Θες να μου πεις το όνομά σου. Πώς σε λένε. Μου είπε. Σου είπε ποιος.
Το βάλω το... Πού να το βάλω? Ω, Ανόητος. ηλίθιος πριν ανόητος, τι γίνεται? Όλο βρίζει. Λοιπόν, περίμενε λίγο. Βλέπω μια τρύπα, άμα ίσχυε αυτή η τρύπα να το βάλω εκεί μέσα. Λοιπόν, κάτσε λίγο να δω θερμοκρασία. 2,4. 2,5. Εντάξει. Λοιπόν, έτσι λίγο. Δεν ξέρω, βγαίνει έξω. Βγαίνει έξω αυτή η τρύπα. Το τέτοιο έχει σβήσει. Το EMF το άλλο. Κλασικά. Ξέρω αν θα πάρει κάτι. Το βάλω, αλλά δεν θα σηκώσει την κεραία. Κοιμάσου έτσι. Έχω αλλάξει ρε παιδιά 2 μπαταρίες. Δεν ξέρω άμα κάνει από μόνο του έτσι τώρα. Όχι, δεν πρέπει να είναι από την μπαταρία γιατί το κρατάει συνεχόμενα. Ας το δούμε. Ας το δούμε. Παίρνεις ενέργεια από τη συσκευή αυτή τη στιγμή? Παίρνεις ενέργεια? Θα το βάλω δίπλα. Βάλω εδώ. Εγώ την κόλλησα την κάτπολ. Στάσου μωρέ. Πού να σε βάλω? Ξέρω περίεργη μέρα. Άστο. Άστο. Δεν είναι... Θα αλλάξω και άλλη μπαταρία ρε παιδιά τώρα, δεν μου σπάσει τα νεύρα τώρα. Δεν ξέρω γιατί συμβαίνει αυτό σήμερα. Πραγματικά. Ωραία, είμαι μακριά. Δεν του επηρεάζει κάτι, αλλά παίρνει ενέργεια από εκεί. Παίρνει ενέργεια από εκεί. Δεν ξέρω αν φαίνεται στην GoPro. Σε λίγο. Περίμενε. Να το. Φαίνεται εκεί. Ας τα φαίνεται στην GoPro λίγο. Τέλος πάντων. Ωραία, μπορείς να το αφήσεις να πιάσεις κάποια άλλη συσκευή. Πήγαινε στην πάνω συσκευή, ακριβώς από πάνω. Ακριβώς από πάνω.
Θες να τελειώσει την μπαταρία? Θες να τελειώσει την μπαταρία? Άφησέ το, σε παρακαλώ. Άφησέ το. Εν τω μεταξύ, πάλι κανένα EMF, ρε φίλε. Να γράψουμε λίγο EVP. Πατέρας. Είσαι κάποιος πατέρας εδώ? Ζούσες με την οικογένειά σου εδώ? Πνιγήκατε οικογενειακώς? Είστε πολύ περισσότεροι? Μπορείς να μου πεις το όνομά σου? Πατέρας. Πατέρας. Είσαι κάποιος πατέρας εδώ? Ζούσες με την οικογένειά σου εδώ? Τώρα λοιπόν δεν γίνεται, παιδιά. Πνιγήκατε οικογενειακώς? Είστε πολύ περισσότεροι? Μπορείς να μου πεις το όνομά σου? Θα το ακούσω και σπίτι, αυτό δεν άκουσα κάτι. Μπορείς να τα αφήσεις? Δεν ξέρω τι γίνεται με το Raypod. Μπορείς να πλησιάσεις κάποια άλλη συσκευή? Πλησιάσεις κάποια άλλη συσκευή. Πήρες αρκετή ενέργεια από αυτή. Μπροστά μου ή πίσω μου μπορείς να πλησιάσεις συσκευές? Έχεις τη δύναμη να το κάνεις? Ξαναγράψω τώρα χωρίς το Raypod. Ας και ακούσουμε τίποτα. Πριν είπες τη λέξη πατέρας. Ήσασταν οικογένεια εδώ στο κάστρο?
Πνιγήκατε από τη λίμνη. Μπορείς να μου πεις το όνομά σου? Kannst du deinen Namen sagen, bitte? Hast du gestorben hier? Wie alt bist du? Πριν είπες τη λέξη πατέρας. Ήσασταν οικογένεια εδώ στο κάστρο. Πνιγήκατε από τη λίμνη. Μπορείς να μου πεις το όνομά σου? Kannst du deinen Namen sagen, bitte? Hast du gestorben hier? Wie alt bist du? Δεν έχω πιάσει κάτι. Θα ακούσω και στο σπίτι για σίγουρα. Πολύ περίεργο ρε παιδιά. Πολύ περίεργο. Ξέρω, νιώθω περίεργα. Πώς είναι από το κρύο. Άνοιξε ο ουρανός πάλι. Ξέρω, κρυώνω πάρα πολύ, αλήθεια. Πολύ περίεργο. Δεν μπαίνουμε ξεκάθαρες απαντήσεις. Το Ghostcube δεν μιλάει πολύ. Ενεργοποιήστε το. Ναι. Χαίρομαι. Α, τι θες το Rainbot? Καλά. Μας ζαλίσει με το Rainbot. Θέλεις το Rainbot? Θες τη συσκευή που κάνει ήχο? Α, ναι. Ενεργοποίησε τη συσκευή που έχω μπροστά μου. Ή το μπαλάκι. Κόβει τον ήχο κοκκόλα και δεν ακούω τριγύρω. Ενεργοποιήστε το. Δεύτερη φορά. Ενεργοποίησε μπροστά τη συσκευή.
Έχεις τη δύναμη να το κάνεις? Ή πίσω? Έχεις τη δύναμη να το κάνεις? Ή τα μπαλάκια? Έχω 3 μπαλάκια στα παράθυρα. Ή μήπως δεν έχεις τη δύναμη να το κάνεις και απλά παίζεις μαζί μου, παίζεις με την νοημοσύνη μου? Μπορείς να το κάνεις αυτό? Να ανάψει? Σε παρακαλώ. Μπορείς να το κάνεις να ανάψει? Άναψέ το. Ακούμπησέ το. Ακούμπα το μπαλάκι. Μπορείς να ακουμπήσεις κάποια συσκευή? Δείξε μου ότι είσαι εδώ. Ή μήπως δεν μπορείς να το κάνεις? Είσαι εδώ μαζί μου αυτή τη στιγμή? Υπάρχει κάτι εδώ στο χώρο? Ωραία. Είστε πολλές οντότητες? Είστε πολλές οντότητες? Αυτό είναι δικό μου. Ποιο είναι δικό σου? Ο χώρος που βρίσκομαι? Ο χώρος είναι δικό σου? Το κάστρο είναι δικό σου? Φοβισμένος. Φοβισμένος? Όχι, δεν είμαι φοβισμένος. Λίγο ανατριχιασμένος, αλλά φοβισμένος όχι. Δικό σου είναι το κάστρο εδώ πέρα? Δικό σου είναι το κάστρο? Ο χώρος εδώ? Δεν απαντάει. Είσαι μόνος σου εδώ?
Φύγε. Γιατί δεν πλησιάζει κάποια συσκευή? Φοβάσαι? Φοβάσαι να πλησιάσεις κάποια συσκευή? Του ούτε απαντάει τώρα. Τι έγινε? Μπορείς να έρθεις πάλι εδώ? Μπορείς να έρθεις πάλι εδώ? Δεν γελάει. Τι γίνεται ρε παιδί? Έφυγε. Εντάξει, παίρναμε κάτι στις ράβδους, αλλά τώρα τίποτα. Λες άμα του βάλω πάλι το ρέπο να έρθει. Κάτι παίζει με το ρέμ, δεν ξέρω. Όμως δεν κάνουν καλή επαφή η μπαταρία, δεν ξέρω παιδιά. Και είναι κρίμα. Κι όμως δεν βαράει. Δεν βαράει τώρα. Σοκ. Έχω να τριχιάσει ολόκληρος. Άρα, αυτό που ήταν εδώ πριν, το έκανε συνεχόμενα. Ωραία, μου έχουν σηκωθεί τρίχες από το κεφάλι, αλήθεια. Έχω να τριχιάσει ολόκληρος. Δεν ξέρω γιατί τόσο να τριχύλα. Πλησίασε τη συσκευή. Τώρα γιατί δεν την πλησιάζεις? Να το. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Μπορείς να πλησιάσεις και την πάνω συσκευή. Μπορείς να πλησιάσεις την πάνω συσκευή. Εκείνη εύκολη είναι. Άμα πας κοντά, θα ανάψουν και τα άλλα τα λαμπάκια. Θα το δεις. Yes to open. Άρα μια χαρά δουλεύει το ρέποτ. Ευχαριστώ. Danke. Μπορείς να μου απαντάς ναι ή όχι? Ναι με το RayPod και όχι με το EMF, με την πάνω συσκευή, με το φως, που έχει έντονο φως. Δεν ξέρω τι χρώμα το βλέπεις και αν το βλέπεις με χρώμα. Έχεις πεθάνει εδώ? Ναι. Δεν είναι απαραίτητο. Μιλάμε τώρα για ανατριχύλα. Έχεις πεθάνει εδώ? Ναι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Έτσι μου έχει να πάρω τον Νίκο τηλέφωνο, αλήθεια. Γιορτάζει κιόλας σήμερα. Νίκο, χρόνια πολλά. Είναι άλλη φάση άμα είσαι μόνος, παιδιά. Δεν είναι...
Μακάρι να είχα παρέα εδώ πέρα. Άφησε το. Μπράβο. Πνίγηκες δηλαδή εδώ πέρα. Πνίγηκες από τη λίμνη. Αυτό ναι είναι. Ζούσατε ως οικογένεια εδώ πέρα. Ήσασταν οικογένεια εδώ πέρα. Ναι. Ξέρω ότι ήσασταν ευγενείς. Δεν ήσασταν βασιλιάδες. Ήσασταν ευγενείς, σωστά. Οι άλλοι πάνε ναι. Ήσασταν ευγενείς. Σωστά. Αν ναι, πλησίασε τη συσκευή. Για σένα την ενεργοποίησα. Ή πλησίασε μια συσκευή. Εγκάλ βέλχε. Σε ευχαριστώ. Δεν μου αρέσει. Ποιο δεν σου αρέσει? Η συσκευή μπροστά. Δεν σου αρέσει αυτή η συσκευή? Δοκίμασε τη συσκευή πάνω, στο παράθυρο. Στο παράθυρο με το σταυρό. Εντάξει, είδα. Ακούω κάποιος έρχεται. Ελπίζω να είναι όλα καλά. Κάποιος είναι εδώ. Ακούω τα βήματα. Κανένας. Εσύ το κάνεις αυτό τότε?
Νιώθω περίεργα. Άφησε το σε παρακαλώ. Κάτι είδα από την κάμερα να πέφτει. Κάνα φίλο λες να ήταν. Γιατί δεν βρέχει ακόμα. Φύγε από το δρόμο μου. Oh. Θέλεις να φύγω? Θέλεις να φύγω? Αν θέλεις να φύγω, ενεργοποιείς την πάνω συσκευή. Ή το μπαλάκι δίπλα. Παιδιά, δεν νιώθω καλά. Θέλεις να φύγω? Ενεργοποίησε κάποια άλλη συσκευή. Ή άμα θες να φύγω, πες μου ναι στην εφαρμογή. Άντρες. Όπως μου είπες πριν. Άντρες, αλλά λατινικά. Ανδρέας. Άντρες είναι το όνομά σου? Dein Name ist Andres. Σε λένε άντρες? Παιδιά, ακούω βήματα. Εν τω μεταξύ το νερό έχει γίνει πιο έντονο στον ήχο. Κάποιος περπατάει. Θα ανοίξω τον προβολέα, δεν γίνεται. Συνεχίζω. Ναι, το έχω καταλάβει. Θα το κλείσω αυτό. Ξέρω, αρχίζουν και οι ήχοι γίνονται πολύ περίεργοι. Πρέπει να φύγω κιόλας από εδώ.
Πάλι η MF δεν δίνει καθόλου, ρε παιδιά. Το ρε που του πιάνει πιο εύκολα. Δεν ξέρω και τι ώρα είναι, έχω χάσει την ώρα πάλι. Χάσει την ώρα. Οκ. Φύγε από εδώ, μωρέ, τώρα δεν φεύγει. Ωραία. Εντάξει, δεν ξέρω, δεν το ακούτε, σίγουρα δεν το ακούτε. Εγώ ακούω λες και είναι κάποιος μέσα στο νερό και πώς περπατάμε στο νερό και ακούτε αυτό το πράγμα ακούω. Δεν θα συνεχίσω άλλο. Δεν ξέρω, δεν μου αρέσει καθόλου εδώ. Κάτι σαν αλυσίδες ακούγεται. Έξω μπορεί να κάνει παιχνίδια η φύση τώρα. Έτσι. Δέντρα, νερό, κανένα ζώο. Από εκεί έχει σπίτια, ξέρω εγώ πιο πάνω. Όχι, αυτό θα το λήξω εδώ. Κάτσα να πάω από την GoPro να φαίνουμε με το flash. Λοιπόν, φαίνομαι. Μετακινήστε το. Ναι, θα το μετακινήσω. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Δεν πήρα πολλά πράγματα. Νιώθω πολύ περίεργα. Δεν ξέρω γιατί. Πάρα πολύ περίεργα νιώθω. Έχω τρομάξει λίγο να το πω. Δεν μας έδωσε κάτι άλλο. Λίγο το GhostTube, λίγο με τη Σράβδου, λίγο το Raypod. Αυτά. Δεν άναψε καμιά Catball, δεν άναψε κανένα EMF. Και το έχω βάλει και επίτηδες με τον ήχο. Δεν ξέρω, νιώθω πολύ... Ούτε να μιλήσω δεν μπορώ. Δεν ξέρω, χάνεται λίγο το μυαλό μου αυτή τη στιγμή. Πολύ περίεργη αίσθηση εδώ πέρα. Τέλος πάντων, δεν το κρατάω όλο. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο, δεν πήραμε πολλά. Εντάξει, κάτι έσβησε. Έσβησε ο προβολέας. Έσβησε ο προβολέας με γεμάτη μπαταρία. Μόλις ανατρίχιασε. Έσβησε ο προβολέας με γεμάτη μπαταρία. Ωρε φίλε. Και δεν έχω άλλο. Σβήνει. Τέλεια. Λοιπόν, μου έχει σηκωθεί τρίχα. Τρίχα τα μαλλιά. Έχω ανατριχιάσει όλο το κεφάλι μου. Για δεν είναι. Αυτό ήταν. Άμα σας άρεσε το βίντεο, κάντε εγγραφή, πατήστε ένα like, σχολιάστε από κάτω. Αν είδατε κάτι που εγώ δεν είδα, σχολιάστε από κάτω με τη χρονική στιγμή. Αυτά. Είμαι λίγο στα χαμένα, δεν ξέρω γιατί. Συγχωρήστε με. Το περίμενα λίγο διαφορετικό, η αλήθεια είναι. Περίμενα πιο έντονο, να μας δώσει πιο πολλά πράγματα. Αλλά επηρεάζει εμένα από ό,τι βλέπω. Αυτά, παιδιά. Να είστε καλά. Ευχαριστώ που μου κάνατε παρέα. Συνεχίζουμε. Ίσως ξαναπάω στην Καλύβα, γιατί εκεί πέρα μου άρεσε και πήραμε πράγματα στην Καλύβα. Και ίσως βρω και άλλη Καλύβα που έχω δει. Εδώ πάντως δεν ξανάρχομαι. Δεν μου αρέσει καθόλου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Αυτά από μένα. Φιλάκια πολλά. Τα λέμε.
Αντώνης από Πέρασμα Σκιών.